Γεια και χαρά! Σε αυτό το βίντεο θα σου δείξω τον πιο εύκολο τρόπο για να φτιάξεις μινιατούρες από παντζούρια. Σχεδιάζεις σε ένα ξύλο μπάλσα το σχέδιο από τα παντζούρια. Εγώ επέλεξα να τα κάνω 2 εκατοστά φάρδος επί 6, αν θυμάμαι καλά το ύψος, και τα έκανα διπλά, δηλαδή θέλοντας να κάνω ένα τετραπλό παντζούρι για το παράθυρο έκοψα 8, έφτιαξα 8 φύλλα. Το μόνο που χρειάστηκα εκτός από το κοπίδι ήταν ένας πυρογράφος. Και τι έκανα, σχεδίασα τις γρίλες με τον πυρογράφο. Ουσιαστικά ο πυρογράφος έκανε το βύθισμα στο ξύλο μπάλσα χωρίς όμως να κοπεί μέχρι τέρμα, όπως θα έκανε ενδεχομένως το κοπίδι. Σχεδίασα και τα 8 φύλλα και μετά έκανα τις γωνίες από τις γρίλες. Έχω πάρει δηλαδή όλο το ανάγλυφο, έχω φτιάξει όλο το ανάγλυφο από ένα παντζούρι. Ήδη εδώ φαίνεται που σχηματίζεται. Αν ακούγεται θόρυβος, είναι από τον αέρα που φυσάει με μανία έξω. Συνεχίζουμε. Κόβω τα φύλλα. Και σειρά έχει το βάψιμο. Θα χρησιμοποιήσω απλές νερομπογιές γιατί τη θέλω τη διαφάνεια στο χρώμα. Και δες εδώ πως φαίνεται. Είμαι ενθουσιασμένη με το αποτέλεσμα. Ήτανε τόσο εύκολο. Και τώρα θα κολλήσω το ένα φύλλο με το άλλο για να έχω τα 4 διπλά φύλλα παντζουριού. Τριμάρω όπου χρειάζεται. Περνάω με ένα γυαλόχαρτο για να λιάνω τις άκρες. Και εδώ πάλι με το ίδιο χρώμα θα βάψω τα πλαϊνά. Και θα περάσω στην επιφάνεια σε κάποια σημεία δεύτερο χέρι, σαν να κάνει νερά. Δεν θέλω να φαίνεται καινούριο το παντζούρι, θέλω να φαίνεται λίγο φθαρμένο. Α,
Αν σου άρεσε το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου και να το μοιραστείς με τους φίλους σου. Πώς σου φαίνεται το αποτέλεσμα? Εγώ είμαι ενθουσιασμένη. Θα ακολουθήσει σε επόμενο βίντεο η κατασκευή των μεντεσέδων, για να μπορέσω να τα ενώσω. Θα χαρώ να ακούσω σχόλια, ναι. Τα λέμε!